ο νομοθέτης δεν απέκλεισε τη δυνατότητα αποζημίωσης. Έδωσε μάλιστα την εξουσία στην Εθνική Αρχή για την Ιατρικώς Υποβοηθούμενη Αναπαραγωγή να προσδιορίσει το ύψος αυτής της αποζημίωσης, το οποίο ορίστηκε κατά ανώτατο όριο στις 10.000 ευρώ. Ο νομοθέτης στη σύλληψή του αντιμετώπισε την παρένθετη μητρότητα σαν μια διαδικασία αλτρουιστικού χαρακτήρα. Οπότε στη λογική αυτή θα μπορούσε ένα πρόσωπο το οποίο είναι κοντά στην οικογένεια ή το οποίο έχει κάποια φιλική σχέση. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να ήταν μια αδερφή ή ακόμα και η μάνα. Είναι γεγονός όμως ότι σε κάποιες περιπτώσεις ένα από τα κίνητρα ήταν και οικονομικό. Μπορείτε να μας δώσετε συνοπτικά τι ορίζει σήμερα το νομικό πλαίσιο? Στην ελληνική νομοθεσία η πρόσβαση στις τεχνικές ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής εξαρτάται από την ύπαρξη κάποιου προβλήματος υπογονιμότητας. Στην περίπτωση παρένθετης μητρότητας, πρέπει η αιτούσα, η γυναίκα η οποία υποβάλλει την αίτηση στο δικαστήριο, να έχει κάποιο ιατρικό πρόβλημα, το οποίο είτε καθιστά αδύνατη την οικειοφορία, είτε την κάνει πολύ επικίνδυνη για την υγεία της. Από εκεί και πέρα, το δικαστήριο στο οποίο υποβάλλεται αυτή η αίτηση ελέγχει και μια σειρά προϋποθέσεων. Προϋποθέσεις υγείας, δηλαδή οι κοινωνικοί γονείς, όπως τους λέμε, πρέπει να υποβληθούν σε μια σειρά ιατρικών εξετάσεων και αντίστοιχα και η παρένθετη μητέρα. Πρέπει δηλαδή να υποβληθούν σε εξετάσεις αίματος, η παρένθετη μητέρα πρέπει να διαπιστωθεί ότι είναι κατάλληλη προκειμένου να οικειοφορήσει. Στην περίπτωση τώρα που η παρένθετη μητέρα αλλάξει γνώμη, ναι, θελήσει να διακόψει την κοίηση, τι συμβαίνει? Υπάρχουν και δικλείδες και εγγύησεις. Στην πραγματικότητα η παρένθετη έχει πλήρη αυτονομία και έχει πλήρη εξουσία του σώματός της. Επομένως, μέσα στα όρια του νόμου, προφανώς μπορεί να διακόψει την κοίηση, μπορεί να αποφασίσει να σταματήσει ή και σε μια περίπτωση που οι κοινωνικοί γονείς μπορεί να θέλουν αυτοί να σταματήσουν την κοίηση για διάφορους λόγους, δεν μπορούν να την υποχρεώσουν δικαστικά να το κάνει. Δηλαδή, στο νομικό μας σύστημα, όπως και στα περισσότερα νομοθετικά συστήματα που επιτρέπουν τη διαδικασία της παρένθετης μητρότητας, προστατεύονται στο ακέραιο τα δικαιώματα της παρένθετης. Ωστόσο, παρά το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο υπήρξαν περιστατικά αναπαραγωγικού τουρισμού. Δηλαδή, η Ελλάδα έγινε προορισμός για ζευγάρια από τον κόσμο ή από την Ευρώπη που ήθελαν να βρουν μια παρένθετη μητέρα και να μπορέσουν να φέρουν στον κόσμο το παιδί τους. Υπάρχει μια αρνητική χρειά στους όρους αναπαραγωγικός τουρισμός. Ενώ στην πραγματικότητα έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους, ζευγάρια ή μόνα άτομα τα οποία προσπαθούν να αποκτήσουν ένα παιδί. Θα ήταν λοιπόν ίσως καλύτερο και πιο σωστό να μιλάμε για διασυνοριακή πρόσβαση σε υπηρεσίες ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Το δεύτερο σημείο, το οποίο επίσης νομίζω είναι σημαντικό, είναι ότι η παρένθετη μητρότητα αποτελεί ένα ελάχιστο κλάσμα σε σχέση με τους ανθρώπους οι οποίοι μετακινούνται προκειμένου να αποκτήσουν πρόσβαση σε αυτές τις υπηρεσίες. Κάποιοι από τους λόγους είναι και λόγοι κόστους και η Ελλάδα πράγματι είναι μια χώρα όπου οι υπηρεσίες αρκετά υψηλού επίπεδου, υψηλής ποιότητας, παρέχονται με ένα χαμηλότερο κόστος σε σχέση με άλλες χώρες της Ευρώπης. Τι γίνεται στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, τι γίνεται διεθνώς? Στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες η παρένθετη απαγορεύεται. Επιτρέπεται στην Ευρώπη, στην Αγγλία, στην Πορτογαλία σε περιορισμένο βαθμό, στην Ολλανδία, στο Βέλγιο σε περιορισμένο βαθμό και επίσης σε έναν αριθμό ανατολικών χωρών της Ευρώπης. Στη Γεωργία, στην Ουκρανία, στη Ρωσία. Εκτός της Ευρώπης, στις Ηνωμένες Πολιτείες, σε πάρα πολλές πολιτείες όπως η Καλιφόρνια, επιτρέπεται η παρένθετη μητρότητα, επιτρέπεται στον Καναδά και επιτρέπεται επίσης και στην Αυστραλία και σε κάποιες άλλες χώρες. Σε όλες αυτές τις χώρες, Γερμανία, Γαλλία, Αυστρία, Ισπανία, απαγορεύεται η παρένθετη μητρότητα. Όμως, τα τελευταία αυτά 10-15 χρόνια, όλες αυτές οι χώρες πλέον το έχουν λύσει αυτό το ζήτημα και επιτρέπουν την αναγνώριση της συγγένειας αυτών των ζευγαριών που πήγανε στο εξωτερικό και απέκτησαν παιδιά. Έτσι λοιπόν τελικά αυτή η απαγόρευση έχει κάποια προβλήματα. Δηλαδή από τη μια απαγορεύεις εντός του νομοθετικού σου πλαισίου και από την άλλη μπορούν κάποιοι άνθρωποι να πηγαίνουν στο εξωτερικό και επιστρέφοντας να θεμελιώνουν τη συγγένειά τους. Όπως τελικά συμβαίνει και με την πρόσφατη ρύθμιση στο νόμο για την ισότητα του φύλου. Δηλαδή μπορεί ο νόμος να απαγορεύει κατά την πρόθεση κιόλας ομόφυλα ζευγάρια ή μόνους άντρες στο να καταφύγουν στη διαδικασία της παρένθετης μητρότητας, αλλά πλέον έχουμε μια ρύθμιση που αν ένα ζευγάρι ανδρών ή ένας μόνος άνδρας ή γενικά και ένα ετερόφιλο ζευγάρι αποκτήσει παιδιά με παρένθετη στο εξωτερικό, επιστρέφοντας θα μπορεί να θεμελιώσει τη συγγένειά του με αυτό το παιδί. Εμείς λοιπόν ήδη από το 2002 και ομόφωνα όλα τα κόμματα συμφώνησαν ότι μπορούμε να το ρυθμίσουμε και κατά την προσωπική μου άποψη ορθά αποφασίσαμε έτσι, θα έπρεπε
να αναγνωρίσουμε αυτό το δικαίωμα και σε μόνους άντρες και σε ομόφυλα ζευγάρια. Εδώ λοιπόν στην πλάστιγκα νομίζω είναι σημαντικότερο να μην κλείνεις τα μάτια, να προβλέπεις μια ρύθμιση η οποία προστατεύει τελικά αποτελεσματικότερα όλους και το συμφέρον του παιδιού, από το να πεις απαγορεύω και αφήνω τον κόσμο ελεύθερο να αναζητήσει αλλού λύσεις και ενδεχομένως σε νομοθετικά πλαίσια και σε χώρες που δεν υπάρχει κανένας έλεγχος και καμία εγγύηση.